Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Σήμερα είναι μια από τις πιο σημαντικές μέρες στο Δήμο μας και ένα από τα πιο σημαντικά θέματα που έχουν έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αφορά την αντιπλημμυρική προστασία ενός Δήμου που από το 1977 που θυμάμαι σαν παιδί έχω ζήσει 5 πλημμύρες. Αυτή η Δημοτική Αρχή είναι η τέταρτη φορά που φέρνει ένα παρόμοιο θέμα. Έχει περάσει άλλες 2 φορές την οριοθέτηση του Βαρανάρη, την οριοθέτηση από Δασαμάρη και την οριοθέτηση ενός ρέματος μέσα στον Τράφη, στο λεγόμενο χώρο των 156 τρεμάτων. Είναι η τέταρτη φορά, αποδεικνύοντας ότι μας ενδιαφέρει πραγματικά να θωρακίσουμε το Δήμο μας, ώστε να μην επαναληφθούν φαινόμενα να κινδυνεύσουν ζωές, να χαθούν ζωές που έχουν χαθεί, να χαθούν περιουσίες, να μετακομίσουν σπίτια σε διπλανά οικόπεδα και να ζήσουμε αντίστοιχες στιγμές σαν αυτές που ζουν κάποιοι δύστυχοι συνάνθρωποι μας στη Δυτική Αττική. Είναι αλήθεια ότι τα τελευταία χρόνια, ιδίως μετά το 2004, αυτός ο ποταμός δεν είναι ο παλιός ποταμός που γνωρίζουμε. Όσο και να θέλουν κάποιοι να κρατήσουν ή να κρατήσουν μια παλιά οπτική γωνία, δυστυχώς μας έχουν ξεπεράσει τα γεγονότα. Από το 2004 και μετά, στο μεγάλο ρέμα Ραφίνας, καταλήγει ο ποδονύφτης, καταλήγει το λικόρεμα Παλίνης, που πριν δεν καταλήγανε, καταλήγουν τα νερά της Αττικής Οδού, που πριν δεν καταλήγανε. Έχει απογυμνωθεί η πλαγιά της Πάρνηθας από φωτιές, από οικιστική πύκνωση τα τελευταία χρόνια, με αποτέλεσμα τα βρόχινα νερά να καταλήγουν με μεγάλη ορμή και με μεγάλες ποσότητες σε αυτόν τον αποδέκτη, που δεν μπορεί πλέον να χωρέσει αυτόν τον όγκο νερών. Σαν Δημοτική Αρχή, σε συνεργασία με το Υπουργείο, από την πρώτη στιγμή προσπαθήσαμε να φτάσουμε εδώ που είμαστε σήμερα. Να έρθει μια μελέτη που κάποιοι βλέπουν ότι έχει θέματα που πρέπει να βελτιωθούν, κάποιοι βλέπουν ότι πρέπει να απορριφθεί εντελώς. Εμείς, σαν Δημοτική Αρχή, ανήκουμε στην πρώτη κατηγορία. Φέραν οι μελετές μια μελέτη, γνωμοδοτούμε σαν Δημοτικό Συμβούλιο εδώ πέρα και θα κάνουμε προτάσεις ώστε να βελτιωθεί αυτή η μελέτη, αλλά όχι να απορριφθεί. Είναι ξεκάθαρος από τώρα. Δεν ανήκω σε αυτούς που φοβούνται να αλλάξουν τα πράγματα για να προστατέψουμε την πόλη μας. Είναι την περασμένη βροχή, πριν από μάλλον το περασμένο Σάββατο, αυτό το ποτάμι χωρίς να βρέξει ουσιαστικά εδώ πέρα στην πόλη μας, ανέβηκε μόλις 80 πόντους από το δρόμο. Σε μια πραγματική νεροποντή δεν θα αντέξει, θα πλημμυρίσουν οι άνθρωποι οι οποίοι ζουν στην παραρεμάτια, στο παραρεμάτιο μέτωπο και δεν είναι όλοι παρανομούντες, γιατί δεν ανήκω ούτε σε αυτούς που θα προστατέψω, αυτούς που μπαζούν τα οικόπεδα, μάλλον τα ρέματα για να τα κάνουν οικόπεδα, ούτε σε αυτούς που θέλουν να προστατέψουν περιουσίες, τις οποίες είναι εκτός συναλλαγής. Γιατί το ρέμα δεν ήταν ποτέ αυτό που είναι τώρα, αλλά κάποιοι με μπαζώματα το έχουν μετατρέψει σε αυτήν την εικόνα που βλέπουμε. Επομένως, και έχουν μπει στο σχέδιο παραρεμάτιες περιοχές, όχι τώρα, από την περίοδο του 60 πιθανώς, ή μάλλον οι περισσότερες, γιατί στο Δήμο μας τα τελευταία σχέδια πόλης ανήκουν σε εκείνη τη δεκαετία. Σε εκείνη τη δεκαετία όμως ανήκουν και το Τράφι, και η Διόνη, και η Καλλιτεχνούπολη, και ο Νέος Βουτσάς, που τότε βάζανε στις περιοχές τα σχέδια χωρίς να κοιτάζουν αν υπάρχουν ρέματα εκεί πέρα. Υπάρχουν οικόπεδα και σπίτια σήμερα, τα οποία είναι μέσα στις βαθιές γραμμές ρεμάτων αυτών των περιοχών. Και μια άλλη μελέτη μεγάλη, η οποία ο Δήμος θα βγάλει το 2018 για να θωρακίσει και την περιοχή της Διόνης, ενός εκατομμυρίου 50.000 ευρώ, ώστε να οριοθετήσουμε και να διαθετήσουμε τα ρέματα, να θωρακίσουμε αντιπλημμυρικά και αυτή την περιοχή, που έχει σχέση, τα στοιχεία αυτά έχουν υπολογιστεί στον αποδέκτη που λέγεται Μεγάλο Ρέμα Ραφίνας, ανήκει στο πλαίσιο των ενεργειών που κάνουμε για την αντιπλημμυρική θωράκιση του Δήμου μας. Νομίζω όμως ότι, κύριε Πρόεδρε, να δώσετε τον λόγο στον κύριο Καλπατή, να κάνει την εισήγηση από πλευράς του Δήμου και να προχωρήσουμε περαιτέρω στους αρμοδίους.